Γεια σας παιδιά, είμαι η Ερικα και σήμερα θα παίξουμε τη φίλη μου τη Μαρτίνα. Γεια σας παιδιά! Και σήμερα θα παίξουμε Dress to Impress, έχω καιρό να κάνω βίντεο. Και είναι, δεν ξέρω ποιο part που παίζω με τη Μαρτίνα, άρα δεν πειράζει. Ωραία, τώρα ξεκινάμε. Παιδιά, άμα νομίζατε ότι η Έρικα σας ξέχασε, κάνετε λάθος, απλά βαριόταν και δες, καταλαβαίνετε. Ωραία, τώρα παιδιά πάμε. Ωραία. Okay. Τώρα διάσημους πίνακες. Διάσημους πίνακες. Τώρα δεν ξέρω. Ωραία, παιδιά. Το Spider-Man. Επειδή έχει ένα πίνακα από Spider-Man. Παιδιά, να ξέρετε ότι άμα δεν καταλαβαίνω τι ακριβώς πρέπει να ντυθώ, βασικά ξέρω τι πρέπει να ντυνόμαστε, αλλά άμα δεν ξέρω πώς να ντυθώ, θα ντύνομαι όπως θέλω. Ναι, και εγώ αυτό θα κάνω. Ωραία, τώρα πρέπει να πάρω μια ζακέτα. Θα προσπαθήσω να το κάνω σαν Spider-Man. Εγώ θα ντυθώ όπως θέλω. Θα ντυθώ γεμάτη στα λεοπάρ, που έχει λουλούδια. Οκ. Να το κανονικό παντελόνι. Και θα είναι σαν... ναι, Ladybug. Καλά, θα το κάνω σαν Ladybug, αλλά κανονικά θα είναι Spider-Man. Ωραία, πρέπει να βρούμε μια ζακέτα. Εγώ είμαι έτοιμη. Να, τη ζακέτα. Ωραία. Και τώρα θα την κάνω ίδια. Ίδια. Κάτσε να δεχτάει το δύο. Αυτό είναι με κουκούλα και αυτό δεν είναι με κουκούλα. Συνήθως οι Spider-Man έχουν κουκούλες, γι' αυτό θα βάλω. Να έχει. Μου βγαίνει χάλια. Αλλά καλά, εντάξει, προσπαθώ τουλάχιστον. Εγώ, παιδιά, είμαι έτοιμη. Θα πάρω και καμιά τσαντούλα να έχω. Άρα το παντελόνι μου. Αχ, Παναγιά μου. Κάνω μαύρο. Τη τσάντα δεν θα την κάνω λεοπάρ, να μην τα έχω κι όλα λεοπάρ, είπαμε. Για να βρω καμία μάσκα. Νάτι, σαν αυτήν. Έρικα, μπορώ να κάνω το μήλο λεοπάρ. Πήρα ένα πράσινο μήλο και το έκανα λεοπάρ. Πού είσαι λίγο? Έρικα, κοίτα λίγο το μήλο που το έκανα. Η Μαρτίνα τσικώνει με το λεοπάρ. Παιδιά, δεξιδέστε, μου αρέσει πολύ. Δεν έβαλα παπούτσια. Να το παπούτσια. Μάλλον θα φάνεις ξυπόλυτη. Παιδιά, εγώ θα βάζω 5 στην Έρικα και η Έρικα σε μένα. Αλλά Έρικα, θα τσεκάρω το βίντεο, θα δω στο βίντεο σου αν της βάλει 5. Οκ, τσεκάρε το. Να μου βάζεις, Ναι, θα σου βάζω. Η άλλη ούτε καν η άλλη που δεν ντύθηκε καν, βγήκε καλά. Έρικα, έχεις ντυθεί σχεδόν Spider-Man, έχεις γίνει σχεδόν ολόιδια. Εντάξει, δεν είναι και ολόιδια, αλλά τέλος πάντων. Θα σου πρότεινα να κάνεις τα νύχια σου μαύρα, μοιάζει με Spider-Man. Πρόλαβες. Ναι, τα έκανα μαύρα. Καλά, δεν έβαλα γάντια, αλλά δεν πειράζει. Πόσο πατέρα έχω άραγε? 21. Δοκίμασε. Ζωγράφος και όχι διάσημους πίνακες. Ναι. Ο Spider-Man είναι διάσημος. Ναι!
Ο Batman. Ναι. Πώς θα μπορούσε να γίνει ο Batman που είναι εντυμένος στο μαύρα. Ναι, Ο Batman μόνο heroes. Ο Batman μόνο μαύρα φοράει. Ναι, και στην μπλούζα του φοράει κίτρινο. Και κάτι κίτρινο λίγο φοράει. Και ναι. Εκεί. Ου! Ωραία η γυλιά αυτή. Εσύ θα βάζεις τους άλλους αστέρια. Στους άλλους θα βάζεις αστέρια. Όχι. Ούτε εγώ. Άντε, πότε να τη Μαρτίνα. Δηλαδή αυτή είναι εδώ. Τι είναι αυτό? Οκ, βάζω 5. Έχω κόλλημα και με αυτό το κολλιέ που έβαλα, γιατί συνέχεια το βάζω άμα βλέπεις, και με αυτό το χρώμα του βραχιολιού και με αυτά τα σκουλαρίκια. Όπως βλέπεις, θυμάσαι που βάζω συνέχεια αυτά τα σκουλαρίκια, αυτό το κολλιέ που φορά και το ίδιο χρώμα στο βραχιόλι. Αυτό δεν ξέρω, αλλά δεν πειράζει. Να είμαι εγώ. Ναι. Παιδιά, Έρικα, δεν ξέρω, έχω κόλλημα με το χρώμα του βραχιόλιου, με τα σκουλάρια και το κολλιέ. Ακούς? Ναι. Spider-Man. Σου είπαν ότι είσαι wow. Εγώ σου βάλα. Εσύ μου βάλες άρρογιο. Ναι, σου βάλα. Καλό παιδί. Όχι, δεύτερη. Ποιος νίκησε, επειδή μου κολλάει. Νίκησε η Ράνια. Εγώ είμαι δεύτερη. Και Εγώ εσύ είσαι καθόλου τρίτη. δεν Εσύ είσαι τρίτη. Με έβγαλε τρίτη. Ναι. Εδώ ήμουνα. Ναι, λέει κούκλα Μαρτινάκη είναι τρίτη. Λουμπάκι, Έρικα. Είσαι. Εσύ είσαι, ντύθηκες ολοκόκκινη. Παιδιά, δεν πήγα και τι θα γράψω στο chat. Έρικα, δεν λίγο εδώ πέρα να το δουν τα παιδιά. Μη το γράψεις επειδή ήδη ξέρω τι θα γράψεις. Τι να γράψω? Ότι είμαι μπέμπα. Έλα εδώ να δεις τι θα γράψω τα παιδιά. Ναι, καλά. Έλα! Παιδιά, αυτό είναι το βίντεο για σήμερα. Εγώ κλείνω αυτό το παιχνίδι. Καλά, εντάξει. Έλα εδώ. Ξέρω τι θα γράψεις. Δεν θα γράψω αυτό που νομίζεις, κάτι άλλο. Ναι, καλά. Ορκίζομαι, έλα! Θα μας βάλει γοργόνες. Ωραία, τώρα να έρθεις όμως. Έρικα, μη φύγεις. Έρικα, μη φύγεις, έλα λίγο εδώ. Κοίτα κάτι. Ναι, το ήξερα. Παιδιά, πρέπει να τη δούμε γοργόνες, παιδιά. Τώρα δείξε στο παιδί αυτό που έγραψα. Ναι. Γοργόνες. Όχι την γοργόνα μας. Εγώ τι θέλω να βάψω την γοργόνα μου. Εγώ θα το βάψω λιλά. Εσύ, Έρικα, θα το αφήσεις μπλε ή λιλά? Εγώ θα το αφήσω μπερός και μπλε. Θα βάψω τα μαλλιά μου κόκκινα.
Θα βάλω μια μπλούζα που ταιριάζει με τη γοργόνα. Δεν βρίσκω καμία μπλουζίτσα. Α, η άλλη βρήκε. Η άλλη βρήκε. Τι? Α, ξέρω που είναι. Εγώ έχω βρει. Να το. Κάνω. Εγώ έχω custom make-up, παιδιά. Και μπορώ να κάνω το πρόσωπό μου όπως θέλω. Μη φλεξάρεις. Δεν φλεξάρω. Το ξέρω, πλάκα σου κάνω. Κάνω ωραίο χείλη, δεν μπορώ να βρω. Το. Θα βάλω αυτό το μαλλί. Βασικά δεν είναι και τόσο ωραίο. Ή βασικά, ναι. Γίνεται. Ναι, γίνεται και αυτό. Τι με έκανες invite? Α. Εγώ είμαι έτοιμη. Εγώ δεν είμαι ακόμα, αλλά σύντομα θα είμαι κι εγώ. Οκ, όμως στα γρήγορα, επειδή η ώρα έχει φτάσει ήδη 1 λεπτό. Παιδιά, τώρα τελευταία εγώ με την Έρικα μιλάμε πολύ, απλά δεν κάνουμε βίντεο, παιδιά. Ωραία, παιδιά, τώρα... Παιδιά, σας προτείνω να με κάνετε εμένα εγγραφή και την Έρικα να την κάνετε απεγγραφή. Hey! Τι? Γιατί εμένα απεγγραφή και σένα εγγραφή, δεν κατάλαβα. Έτσι. Παιδιά, λέω εμένα να με κάνετε εγγραφή και αυτή να όχι. Παιδιά, την Έρικα κάνετε απεγγραφή και εμένα εγγραφή, γιατί το αξίζω και πρώτη άνοιξα το κανάλι, παιδιά. Καλά, αυτό δεν παίζει ρόλο. Εμένα θα κάνω εγγραφή, καλά κάνω. Κάνετε και τις δυο μας εγγραφή, παιδιά. Ναι. Αλλά παιδιά, την Έρικα, κάντε την να φτάσει στις εγγραφές, κάντε την να φτάσει μόνο 70 και εμένα κάντε να φτάσω 1000. Hey! Τι? Γιατί εμένα 100 και σένα 1000, δεν κατάλαβα. Δεν είπα 100, είπα 70 σε εσένα και εμένα 1000. Hey! Τι? Εμένα 70 και σένα 1000. Όχι. Ναι. Όχι.
Ναι. Όχι. Ναι, και κοίτα πόσο όμορφη είναι. Όμορφη σίγουρα. Εννοούσα, είσαι όμορφη, είσαι όμορφη. Μιλά. Δεν γελάω, πότε γέλασα. Πάντα. Δεν θα σου βάλω. Δεν σου βάζω τίποτα. Γελάω. Όχι, Πώς βάλε είσαι έτσι, δεν σου... Όχι, με. Βάλε με. δεν σου βάζω. Δεν σου βάλα, κλάψε. Ναι, καλά που δεν έβαλες. Καλά, καλά, μην μιλάς, γιατί θα κλαις για 50 μέρες. Ωραία, αυτή εδώ πέρα έχει γίνει καταραμένη νεράιδα. Καταραμένη γοργόνα. Λέει σκοτεινή. Α, μία βάζει τα γόρια που που- σαν στείνω. Και τα αγόρια μπορούν να γίνουν νεράιδες, γοργόνες και λέω νεράιδες. Είναι τα καλά. ράιδες. Εννοούσα γοργόνα, όχι νεράιδα. Τα αγόρια δεν γίνεται να είναι νεράιδα. Γίνεται. Πώς, τα αγόρια είναι νεράιδες, πού είναι, πού Βασικά είναι. δεν ξέρω. Νεράιδα, νεράιδες αγοριό, νεράιδες αγοριό, πού είστε, πουθενά δεν είναι, βλέπεις. Κανείς δεν μιλάει. Αφού είσαι... Δεν φωνάζεις. Εσύ μου δεν φωνάζεις. Ιου, τι είναι αυτό. 4 βιβλία. Κίτρινη γοργόνα. Ωραία. Κουλ. Ρε, είναι cool. Ποιος θα νικήσει άραγε. Τι. Βγήκα τρίτη. Όχι, δεν βγήκα. Εγώ είμαι Εσύ τρίτη ρε. βγήκες. Εγώ. Όχι εγώ. Εγώ βγήκα τρίτη. Εγώ είπα. Βγαίνω και ξαναμπαίνω. Όχι παιδιά, έπεσα. Είναι λίγο δύσκολο αυτό το hobby, ξέρετε. Παιδιά, μην ακούτε τη ψεύτρα. Δεν είμαι ψεύτρα εγώ. Παιδιά, μην ακούτε τη ψεύτρα. Κανονικά, παιδιά, ακούστε τι να σας πω. Κανονικά το κανάλι της Έρικας, κανονικά είναι δικό μου. Απλώς, Ψέματα λέει. Μη διακόπτεις. Κανονικά το κανάλι είναι δικό μου. Απλώς έχει έρθει σπίτι. Κάποιες φορές έχει έρθει στη σπίτι μου. Ψεύτρα, Και της είναι είπα- ψέματα παιδιά. Σταματά λίγο. Και της είχα χάσει. Λοιπόν, παιδιά. Έλα, Έρικα. Οκ, κλείνω. Δεν τάσαμε να πω κάτι στα παιδιά. Παιδιά, κανονικά το κανάλι Ψέματα είναι δικό μου. Απλώς έχω 2 κανάλια και γι' αυτό της έδωσα αυτό το κανάλι που κάνει τώρα το βίντεο και της το χάρισα επειδή ζήλεψε και ήθελε κανάλι. Ψέματα Κανονικά ήταν δικό λέει μου. ρε παιδιά, μην την ακούτε. Αλήθεια λέω! Πιστέψτε με! Όχι. Ναι, Ψέματα λέει. αλήθεια. Παιδιά, επειδή δεν ξέρω τι σημαίνει αυτό, πάω να κοιτάξω από το Pinterest. Φθινόπορο είναι, εννοεί. Φθινόπορο. Ναι, φθινοπορεινή.
Βλέπετε, παιδιά, εγώ ξέρω καλύτερα γλυκά από την Έρικα. Ναι, καλά, είδαμε. Ναι, και εγώ πώς το ξέρω την φθινόπωρο, το βρήκα. Δηλαδή ξέρω. Ναι, και εγώ ξέρω αγγλικά. Ναι, ρε, αν ήξερες, δεν θα έλεγες δεν το ξέρω, πάω στο Pinterest. Εσύ έχεις το πες. Καλά, τώρα αφού κατάλαβα δεν χρειάζεται να αντιγράψω. Λοιπόν, το φθινόπωρο κάνει κρύο. Λίγο. Ok, θα βάλω μπουφά. Επειδή σε κόλλησε. Eric Queen. Hey, Eric Queen. Τι. δεν είμαι Eric Queen εγώ. Παιδιά, η Έρικα σας είπε ψέματα. Δεν τη λένε Έρικα, τη λένε Eric Queen. Δεν με λένε έτσι. Παιδιά, Eric Queen τη λένε, μην την ακούτε την ψεύτερα. Δεν με λένε έτσι. Τη λένε. Κάνεις λάθος. Λέω την αλήθεια. Λες τα ψέματα. Eric Queen. Παιδιά, Queen, απλώς, επίσης βαριέμαι να τη λέω και Eric Queen, τη λέω Έρικα απλά, αλλά, για να το πω πιο γρήγορα, αλλά κανονικά τη λένε Eric Queen. Δεν είμαι Eric Queen. Δεν είμαι Eric Queen. Είσαι. Δεν είμαι Eric Queen. Είσαι Eric Queen. Δεν είμαι. Είσαι. Είπα δεν είμαι, άρα δεν είναι. Είπα ότι είσαι, άρα είσαι. Όχι. Ναι. Δεν είμαι Eric Queen. Είσαι. Όταν το λέω εγώ, σημαίνει ότι είναι αυτό που λέω. Και ντύθηκα και πιο όμορφα από σένα. Σίγουρα. Ρε, βλέπω ότι μία ντύθηκε ζωγραφική, καλά. Κοίτα, να, σε είδα και εσένα. Κοίτα πώς ντύθηκες, κοίτα λίγο πώς είσαι. Κοίτα εγώ πόσο όμορφη έγινε και κοίτα και εσένα. Εσύ Ναι, έβαλες το σκουφάκι, μη σου πω. Και... Τι. Δεν βάζουν σκουφάκι αυτό το νεύμα. Βασικά βάζουν, να πω την αλήθεια, αλλά εμένα εγώ δεν θα βάλω. Αφού δεν ξέρω τι είναι εσύ για φθινόπωρο. Ξέρω. Δεύτερα. Μπλούζες. Βαρέθηκα να παίζω τρεις τυμπρές σε φάσα, για το βίντεο το κάνω. Μήπως αυτός να είναι ο τελευταίος γύρος και να κλείσουμε το βίντεο. Ναι. Οκ. Κάνουμε δύο συνεχίσεις και το κλείνω. Ναι, παιδιά, δεν πρόλαβα.
Δεν πειράζει. Επειδή δεν λαμβάνει τελευταία λεπτομέρεια. Πώς είστε έτσι. Πώς είσαι έτσι. Κοίτα το χάλια σου. Το δικό μου χάλια. Τι είναι αυτό? Έχει βάλει κρατάει μια κολοκύθα. Τι να πει κάτι κολοκύθα στο φθινόπωρο. Ωραία παιδιά, να βρούμε τον Νικητή και μετά θα κλείσω το βίντεο επειδή ούτε δεν έχω μπαταρία και Θα κλείσεις και από εδώ. όχι, Okay. απλά μόνο το βίντεο θα κλείσω. Okay. Και παιδιά θα κάνουμε βίντεο άλλη φορά, γι' αυτό μην αγχώνεστε, δεν θα σας ξεχάσουμε. Ναι. Αγαπάμε τους φαν μας. Ναι. Καλά παιδιά, εγώ σας αγαπάω, η Έρικα δεν σας αγαπάει, σας μισή μου το έχει πει στα ίδια μου τα αυτιά. Όχι, εγώ παιδιά σας αγαπώ. Αυτή Παιδιά, η είναι Έρικα σας ψέματα. Η Έρικα σας μισεί, εγώ σας αγαπώ. Τι? Και λέω αλήθεια. Εγώ σας αγαπώ και η Μαριτίνα σας μισεί. Η Έρικα σας μισεί, εγώ σας αγαπάω. Όχι, είπα. παιδιά, όχι. Δεν Ναι. σας μισώ. Σας μισεί. Όχι. Παιδιά, ωραία. Η Έρικα να ξέρετε ότι είναι 6 χρονών και λέω την αλήθεια. Όχι, δεν είμαι 6, είμαι 9. 6 είσαι. 9 είμαι. Παιδιά, η αλήθεια είναι ότι εγώ είμαι 10 χρονών. Την περνάω ένα χρόνο. Όχι, αυτή δεν είναι 10 και αυτή είναι 12. Παιδιά, να σας πω, αφού η Έρικα. Μισό δευτερόλεπτο. Αφού η Έρικα είναι 6 και εγώ είμαι 10, την περνάω 4 χρόνια. Όχι, εγώ είμαι 9 χρονών. Ναι, καλά. 9 είμαι και στα έχω πει. Μου έχεις πει 6. Όχι, σου είπα 9. Ψέματα. Δεν με πιστεύετε, εγώ είμαι 9 χρονών. Ναι, καλά, ωραία ψέματα. Παιδιά, με τι πιστεύετε. Πείτε ότι λέει ό,τι θέλει. Ναι, και στο καλό αυτή. Για να δούμε ποιος θα νικήσει και με το βίντεο. Εγώ! Εσύ! Παιδιά, δεν είναι άδικο. Ωραία, παιδιά. Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Σας κάτι like, εγγραφή και γεια σας και στο βίντεο. Παιδιά, να κάνετε μια εγγραφή, like και κοντινάκι και κοντινό καπανάκι. Σε μένα. Όχι σε μένα. Να μην χάσετε ούτε ένα βιντεάκι από εμένα. Γεια σας!